ομολογώ ότι είναι λίγο διαφορετικό το να θωρείς που κάτω και να παρουσιάσεις, αλλά θα προσπαθήσω να δώσω το καλύτερο με αυτό. Λοιπόν, νομίζω ότι όλοι σας έχετε ακουστά έναν από τους μεγαλύτερους μαθηματικούς της μέσης εποχής, τον Λεωνάρντο Πισάνο Πίκολο, ή αλλιώς Φιμπονάτσι, θα γίνει πριν το όνομα, ο οποίος, από ό,τι καταλάβαμε νομίζω, έκανε τη σειρά Φιμπονάτσι. Είναι αυτή η σειρά, ορίζεται ως εξής. Ο επόμενος όρος της σειράς αυτής είναι το αύξησμα των δύο προηγούμενων της όρων. Εκτός από το δεύτερο φυσικά, που έχουμε μόνο το πρώτο όρο. Οπότε, ας ορίσουμε ως πρώτον όρο τον αριθμό 1. Άρα, ο δεύτερος όρος είναι ίσως με 1 συν 1 που είναι 2. Ο τρίτος όρος είναι ίσως με 1 συν 2 που είναι 3. Και έπεται συνέχεια. Ας ορίσουμε όμως μερικά αξιοσημείωτα στοιχεία της σειράς αυτής. Πρώτο στοιχείο. Εάν πάρουμε το άθροισμα των μειωστών πρώτων όρων και χωρίσουμε αυτό το άθροισμα σε δύο ομάδες έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα ορθογώνιο με διαστάσεις χ και ψ, όπου το χ συν ψ θα είναι ίσο με το άθροισμα των μη πρώτων όρων, τότε θα μπορούμε να διαλέξουμε ένα σημείο από το κέντρο έτσι ώστε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε μια σπήρα η οποία θα εφάπτεται στις πλευρές του ορθογωνίου αυτού. Ακόμα κάτι όμως πιο ειδικευμένο είναι ότι εάν δημιουργήσουμε έναν κανονικό πεντάγωνο, αυτό είναι έναν παραπληγικό πεντάγωνο, στο κανονικό πεντάγωνο, εάν θέλουμε τις διαγωνίες του, δημιουργείται ακόμα ένα πιο μικρό πεντάγωνο και έχουμε έναν πολύ σημαντικό λόγο. Ο λόγος της πλευράς του μικρού πενταγώνου προς τη γραμμή που ενώνει μία κορυφή του μικρού πενταγώνου με μία μεγάλη, προς την πλευρά του μεγάλου πενταγώνου, είναι ίσως με 5 προς 8 προς 13, και ο τέταρτος, ο πέμπτος και ο έκτος όρος της σειράς Φιμπονάτσι αντιστοιχεί. Η σειρά Φιμπονάτσι σε τι χρησιμεύει όμως, μπορούμε να βρούμε τον αριθμό φ, είμαι σίγουρος ότι δεν τον έχετε ακουστά. Τι είναι ο αριθμός φ, μπορούμε να το βρούμε επιλέγοντας εξίσωση χ δευτέρας π χ πλην 1 ίσο με 0 ή πιο απλά το 1 συν 5 δια 2 που έχει ως πιο γνωστό νούμερο στο 1 618. Αυτή όμως η αναλογία είναι χρυσή. Γιατί μετρώντας την απόσταση του χεριού μου ολόκληρου και από τον αγκώνα στο χέρι βγαίνει ακριβώς 1,5 μέτρο το ακλείο, 1,5. Και δεν βγαίνει 1,618, υπό φυσιολογικές συνθήκες έτσι είναι, οπότε στην ουσία αυτό είμαστε μια τέλεια αναλογική. Γι' αυτό ονομάζεται χρυσός αριθμός και αριθμός του Θεού. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Μεφίδης. Ξέρω ότι ξέρεις μαθηματικά, γιατί συνομιλίζω από τις εκδικίες σου. Απλώς εγώ δεν κατάλαβα τη συσχέτιση ακριβώς του Φιμπονάτσι με το τι έκανες. Θέλει να μου πεις πιο καλύτερα. Παίρνοντας δύο οποιουσδήποτε διαδοχικούς όρους της σειράς Φιμπονάτσι και διαιρώντας τον με καλύτερο με τον μικρότερο, μπορούμε να πιάσουμε σε έναν βαθμό ακριβίας μόνο, σε μερικά δεκαπαικτικά ψηφία δηλαδή, τον αριθμό φ που είναι ίσως με το 1 στη ρίζα 5 και Πρέπει να σου το πεις προηγουμένως. Μπράβο. Τέλος πάντων, το λέω γιατί ξέρω ότι ξέρεις πολλά. Συγχαρητήρια. Και η κυρία Ζαγιούβα. Εγώ πραγματικά ενθουσιάστηκα σήμερα γιατί βλέπω παιδιά που αγαπούν τα μαθηματικά, αλλά ταυτόχρονα βλέπω ότι έχουν χάρισμα. Πραγματικά. Ευχαριστούμε.